Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα απλά και ανδρικά. Είμαι ο Σπύρος και σήμερα έχω πάλι μαζί μου τον Θέμη. Άρε Θέμη. Καλησπέρα. Και τον Χρήστο. Καλησπέρα. Τι κάνουμε, παιδιά? Καλά είμαστε. Μπράβο. Σήμερα έχουμε φοβερά θέματα, τα οποία όπως πάντα θα σας τα κρατήσω να τα πούμε μετά το intro. Πάμε intro. Φανταστείτε, παιδιά, φάση, είσαι γύρω στα 30-35, έχεις πάει στο γραφείο σου, το έχεις πάει τέλεια, έχει πάει φοβερά ημέρα, γυρνάς σπίτι, ανοίγεις την πόρτα, ξεκλειδώνεις, μπαίνεις μέσα και έρχεται η μητέρα σου και φωνάζει «Σου φτιάξω το αγαπημένο σου φαγητό, έχεις παστίτσιο σήμερα». Φακές. Φακές. Από το παράθυρο πηδάς με την πρώτη. Διάβαζα πρόσφατα μια έρευνα και αυτό είναι το σημερινό μας θέμα για την ηλικία των 30 με 35. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι, ειδικά στην Ελλάδα. Η Ελλάδα βασικά είναι πρώτη σε αυτήν την έρευνα, που ζουν ακόμα με τους γονείς τους. Και το θεωρώ εξαιρετικά σημαντικό να το συζητήσουμε, γιατί δείχνει κάποια πράγματα. Δείχνει και το κομμάτι της κρίσης, το οποίο επηρεάζει όλο τον κόσμο, εννοείται. Εντάξει, εδώ και πόσα χρόνια τώρα, 10 χρόνια που έχουμε κρίση. Αλλά δείχνει και κάτι άλλο για την ψυχολογία, την ψυχοσύνθεση αυτών των ανθρώπων, ειδικά των ανδρών, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω, βασικά έχετε παρατηρήσει, έχετε στο περιβάλλον στους ανθρώπους που ζουν ακόμα με τους γονείς τους, σε αυτή την ηλικία τέλος πάντων? Ναι. Και σε πολύ μεγαλύτερη. 40. Το τερμάτισες τώρα. Ναι, ισχύει. Πρέπει να έχεις. Εννοείς ανθρώπους που είναι εντός Αθηνών, ας πούμε, γιατί έχεις και καταγωγή από επαρχία. Όχι. Που είναι λίγο πιο λογικό στην επαρχία, αν κάτι την άποψή μου. Κατά τη γνώμη μου δεν είναι πουθενά λογικό. Καλά, σίγουρα. Ναι. Απλά το παρατηρείς πιο έντονα, αυτό θα πω. Ναι. Το παρατηρείς πιο συχνά. Αυτοί οι άνθρωποι και κάποιοι από αυτούς μας προσεγγίζουν και συζητάμε, ξέρω εγώ, το πώς θα βελτιώσουμε λίγο την ζωή τους, την ερωτική τους ζωή, κατά κύριο λόγο, και μετέπειτα όλα τα άλλα. Έρχονται, θεωρώ, με 2-0 αποδυτήρια. Τι σημαίνει αυτό? Εάν ζεις με τους γονείς σου, ζεις με ανθρώπους που ως ένα βαθμό σου ορίζουν το πώς θα ζεις, σου ορίζουν τη ζωή, πώς μπορείς να είσαι καλός με τις γυναίκες, ή πώς μπορείς να διεκδικείς πράγματα, ή πώς σε επηρεάζει εν τέλει αυτό, γιατί σίγουρα κάποια πράγματα τα διεκδικείς. Για πάμε να ακούσουμε έτσι καμιά άποψη, τι έχετε να πείτε. Είναι ένα ζήτημα το οποίο όντως πονάει, είναι ένα ζήτημα το οποίο είναι επίκαιρο, έτσι. Κοινωνικο-οικονομικά, μέχρι κάποιο σημείο, είναι ένα λογικό επακόλουθο των πραγμάτων που συμβαίνουν. Δηλαδή, κάποιος άνθρωπος ο οποίος ή δεν έχει τελειώσει τις σπουδές του ακόμα ή δεν έχει ξεκινήσει να δουλεύει, προφανώς δεν μπορεί να συντηρήσει ένα σπίτι μόνος του, γιατί έχει και πολλές ευθύνες στο συγκεκριμένο σπίτι, έχει πολλά έξοδα και μην ξεχνάμε κιόλας ότι ακόμα και να μπορείς να το συντηρήσεις, απαιτείται και κάποιος χρόνος για να μπορέσεις να το κρατάς και σε κάποια κατάσταση. Δηλαδή, μην μπαίνεις μέσα και είναι τρόγλοι, σε κυνηγάνε κρυάρια και κατσίκια μέσα. Τώρα, σε δεύτερη φάση, υπάρχει περίπτωση κάποιος άνθρωπος να μην δουλεύει, οπότε δεν μπορεί να έχει ένα σπίτι μόνος του. Να μην μπορεί να το συντηρήσει οικονομικά, ας πούμε. Οικονομικά. Αυτό είναι και το κύριο ζήτημα. Τώρα, άμα ο άλλος δεν μένει μόνος του, επειδή πολύ απλά μπορεί να έχει βολευτεί. Έτσι, γιατί και η βολία, ας πούμε, είναι κάτι επικίνδυνο, η διαδικασία της αδράνειας. Με αποτέλεσμα να μην ετοιμάζεται ποτέ να κάνει το πρώτο βήμα για να αναλάβει ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής στα χέρια του, τότε από εκεί και πέρα θα έχουμε και επιπτώσεις και στην ερωτική του ζωή, στο κομμάτι του φλερτ που ανέφερες πιο πριν, Σπύρο. Θέμη. Συμφωνώ απόλυτα, Χρήστο. Ευχαριστώ, Θέμη. Και δεν είναι μόνο οι συγκυρίες και οι καιροί και οι συνθήκες που υπάρχουν αυτά τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα μέσω κρίσης. Εντάξει, είναι μια λειτουργία που συνηθίζεται να λέγεται η Ελληνίδα μάνα. Οι γονείς που παρατρύνουν τα παιδιά τους να ασχοληθούν με κάτι άλλο. Κάτι το οποίο μπορεί να τους πάει πίσω στο να μείνουν μόνοι τους. Είτε αυτό λέγεται σπουδές, είτε πλέον λέγεται και οικονομική κατάσταση, δηλαδή κάνε κάποιο budget και μετά πήγαινε να ζήσεις μόνος σου. Και θέλω να προσθέσω ότι σε ένα βαθμό
καταλαβαίνω απόλυτα τους γονείς, αν και δεν έχω παιδί, δεν είμαι γονιός. Αυτό που είμαι πεπισμένος και έχω διαμορφώσει μια άποψη για τους γονείς είναι ότι σίγουρα θέλουν τον καλό των παιδιών τους. Δηλαδή, η ιδανική ζωή για τα παιδιά τους είναι μια ασφαλή ζωή. Αυτό όμως μπορεί να σε μιζεριάζει. Έλεγε η έρευνα, παιδιά, έτσι να δώσω και ένα insight και επιβεβαιώνει και αυτό που λέει ο Θέμης, ότι ήταν ένα σύμβουλο τέλος πάντων, δεν θυμάμαι και το όνομά του. Θα έχω το link της έρευνας από κάτω, όποιος θέλει να τη διαβάσει αναλυτικά, στο description. Έλεγε, ας πούμε, ότι ναι, μεν ένα κομμάτι σε όλη την Ευρώπη, όχι μόνο στην Ελλάδα, είναι η οικονομική κρίση που βιώνει γενικά η Ήπειρος, εντάξει, οι οικονομικές δυσκολίες που πολλές χώρες έχουν, και κυρίως οι χώρες του Νότου, έτσι. Αλλά παράλληλα έλεγε ότι ενώ προτείνανε σε κάποιους ανθρώπους που ήταν, ξέρω, στην ηλικία των 20-25, φοιτητές κυρίως, κατά τη διάρκεια των σπουδών τους να έχουν και μια part-time δουλειά ή τέλος πάντων να ασχολούνται με κάτι παράλληλα που θα τους αποφέρει κάποιο μικρό εισόδημα, κυρίως έτσι και να δουν πώς είναι αυτή η διαδικασία, έμπαιναν οι γονείς στη μέση και λέγανε, χωρίς να θέλω τώρα να κρίνω τους γονείς, έτσι, το λέει η έρευνα, και έλεγαν οι γονείς, μην ασχολείσαι με δουλειές. Παίρνω τα μαθήματά σου, ασχολήσου με τις σπουδές σου, θα στα πληρώνω εγώ. Και έλεγαν οι σύμβουλοι ότι αυτό δημιουργεί στο μυαλό του φοιτητή, στο μυαλό του παιδιού τέλος πάντων, δημιουργεί μια ασφάλεια που ουσιαστικά λειτουργεί σαν δίκοπο μαχαίρι. Γιατί μετέπειτα θα του είναι δύσκολο να απενεξαρτοποιηθεί από αυτό που του προσφέρουν οι γονείς, από αυτήν την ασφάλεια, από αυτήν την κατάσταση. Προσωπικά το είχα βιώσει και εγώ κάπως αυτό. Δηλαδή, όταν ξεκίνησαν τις σπουδές μου, οι γονείς ήταν εκεί πέρα να βοηθήσουν τέλος πάντων να το προχωρήσω. Έγινε κάτι πολύ έτσι σπουδαίο, τσακωθήκαμε ας πούμε έτσι πολύ έντονα κάποια στιγμή και έτυχε, και καλώς έτυχε, στα 19 μου να ζητώ δουλειά. Και ακολούθησα τέλος πάντων μια καριέρα και πήγαν όλα καλά τα πράγματα. Και έφυγα όμως από το σπίτι στα 23-24, μετά το στρατό. Μέχρι τα 23 ένιωθα ότι ξέρεις τι, έλα μωρέ, τώρα έχω είχα εισόδημα, μπορούσα να στηρίσω ένα σπίτι, ως ένα βαθμό τέλος πάντων. Ένιωθα όμως ότι μην χάσω τώρα το φαγητό της μαμάς. Μην χάσω, ξέρω εγώ, πού να πλένω. Δεν ήξερα για τίποτα από αυτά. Να πλένω τώρα ρούχα, να μαγειρεύω, να το φροντίζω. Μου ήταν πολύ δύσκολο, ειδικά στην αρχή, όταν πήρα αυτή την απόφαση. Δεν ξέρω πώς σας ήρθε να μείνετε μόνοι σας, γιατί και οι δύο μένετε μόνοι. Πώς ήρθε αυτή η κατάσταση σε εσάς? Να σου πω την αλήθεια, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς πώς έγινε. Έτσι, και εγώ κυρίως και στο στρατιωτικό μετά έμεινα μόνος μου, αν θυμάμαι καλά. Αλλά το σημαντικότερο κομμάτι έχει να κάνει και με... Ανέφερες και μια λέξη κλειδί για μένα, με τις αποφάσεις. Δηλαδή δεν είναι μόνο μένω μόνος μου γιατί γίνομαι άντρας και γιατί φοράω παντελόνια και θα δείτε τι θα γίνει. Δεν είναι αυτό το θέμα. Είναι ότι σε βάζει σε μια διαδικασία να αρχίζεις να παίρνεις αποφάσεις από τα πολύ μικρά. Το κομμάτι της αναποφασιστικότητας είναι σαμής. Δηλαδή θα αρχίσεις να παίρνεις αποφάσεις για μικρά πράγματα και για οργάνωση της καθημερινότητας. Απλά πράγματα, το ότι πήρα το πιάτο μου και το πλύνα ή δεν το πλένω τώρα ή πρέπει να το πλύνω τώρα γιατί αλλιώς θα γίνει στίβα που θα βγαίνουν από μέσα, ξέρω εγώ, πλοκάμια άμα δεν τα φτιάξω σύντομα. Και αυτή η διαδικασία σε βάζει να παίρνεις αποφάσεις και σε άλλα κομμάτια ώστε να μπορείς και εσύ να διεκδικείς κάτι καλύτερο για εσένα, για την καθημερινότητά σου. Και ξαναέρχομαι πάλι και στο κομμάτι του φλερτ. Γιατί όλα τα πράγματα, ειδικά στο κομμάτι της επικοινωνίας και της διεκδίκησης στις προθέσεις μας και πώς εκφράζουμε τις ανάγκες μας, έχει να κάνει με αποφάσεις. Είναι το πώς αποφασίζεις να διεκδικήσεις αυτό που θέλεις και κατά πόσο ευχαριστημένος με αυτόν τον τρόπο. Όταν όμως εσύ δεν μπαίνεις στη διαδικασία σου να αποφασίσεις και κάποια πράγματα της ζωής σου, τα οποία είναι πάρα πολύ απλά, δηλαδή από το τι θα φας, από το πότε πρέπει να οργανώσεις την ημέρα σου για να καθαρίσεις το σπίτι ή για να πληρώσεις κάποιους λογαριασμούς. Γιατί εκεί δεν έχει να κάνει με την πληρωμή του λογαριασμού, έχει να κάνει με την ανάληψη της ευθύνης ότι θα πρέπει να οργανώσεις ένα budget μηνιαίο για το πώς θα ξοδευτεί κάτι. Θα πρέπει να αρχίσεις να καταγράψεις κάποια πράγματα. Ότι ναι, OK, πήρα ένα μισθό, δεν θα το χαλάω όλα να πάρω ένα ζευγάρι παπούτσι, γιατί μετά θα έχω να φάω και θα παίρνω κονσέρβες. Εντάξει, όλα αυτά δημιουργούν ένα σύνολο ώστε να μπορέσουν να σου δημιουργήσουν και υπευθυνότητα και αναποφασιστικότητα. Αν δεν τα έχεις ήδη. Αναποφασιστικότητα ή αποφασιστικότητα. Αν δεν τα έχεις ήδη, έτσι. Ναι, γιατί υπάρχει περίπτωση κάποιος άνθρωπος να τα έχει ήδη αφού μείνει μόνος. Ωραία, να κάνω μια ερώτηση και στους δύο απευθύνομαι. Ένας άνθρωπος τώρα που είναι 23 χρονών, 24-25 και βγάζει 6-7-8 εκατοστάρικα. Ναι. Να πάει να μείνει μόνος ή όχι? Μα πάει, γιατί να μην πάει. Ωραία. Εάν νομίζω ότι δεν βγαίνει, ναι, εμείς που το έχουμε περάσει, ναι, τι tips μπορούμε να τους δώσουμε? Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι με 6-7 εκατοστάρικα μπορείς να βγεις, να έχεις ένα σπίτι.
στη χειρότερη περίπτωση βρες ένα συγκάτοικο, ας πούμε, που δεν είναι τόσο συνηθισμένο στην Ελλάδα. Στο εξωτερικό όμως γίνεται κατά κόρον. Θα μπορούσες επίσης να δοκιμάσεις την τύχη σου και να δεις. Δηλαδή, να κάνεις μια συμφωνία με τον ιδιοκτήτη. 3-4 μήνες τον νοικιάζω, δεν παίρνω 15.000 έπιπλα. Απλά μπαίνω μέσα με ένα κρεβάτι και 2-3 βασικά πράγματα και δοκιμάζω την τύχη μου. Υπάρχουν πολλά ανίκια στα σπίτια που θα μπορούσε ένας άνθρωπος που είναι συνεννοήσιμος τέλος πάντων σαν ιδιοκτήτης να πει: ξέρω εγώ, εντάξει, ρε φίλε, πάμε και δεν βλέπουμε. Και σε 3 μήνες ξανασυζητάμε. Αντρίκια πράγματα, απλά. Δεν ξέρω τι λέτε. Απάντησε στην ερώτησή σου. Είπα την άποψή μου. Τώρα μπορεί να έχετε κάτι άλλο να πείτε. Συνήθως κάτι λέτε. Τώρα, αν δεν έχετε κάτι να πείτε, σας κάλυψα. Συγκεκριμένα δεν έχουμε κάτι να πούμε. άνθρωπο που θα μείνει μόνος του. Όχι, φίλε, sorry που διακόπτω έτσι, αλλά δεν υπάρχουν tips αυτό. Ακριβώς, Δεν αυτό μπορεί θα να έλεγα. Δεν υπάρχει. υπάρχει συγκεκριμένα. Γιατί σίγουρα θα συναντήσει. θα είναι και αναβλητικότητα αυτό το πράγμα. Δηλαδή Ακριβώς. θα περιμένει, ας πούμε, πότε θα είναι η κατάλληλη στιγμή πρώτον για να το κάνει, μπορεί να μην το κάνει ποτέ, γιατί θα περιμένουμε πάντα τις ιδανικές συνθήκες, έτσι, ή θα προσπαθούμε να βγάζουμε και από τη μίγα ξύγκη. Και έτσι θα εξασκηθεί και περισσότερο η αποφασιστικότητα που έλεγες πιο πριν. Δηλαδή, όταν επί τούτου θα μείνει και θα αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα με το σπίτι, θα πρέπει να το αντιμετωπίσει. Δεν σημαίνει ότι επειδή θα έρθει ένας λογαριασμός, για παράδειγμα, φουσκωμένος, θα αφήσει το σπίτι και θα επιστρέψει πίσω. Δεν είναι κανένας άνθρωπος. Δεν υπάρχει κάποιο άνθρωπο που παίρνει τέτοιου είδους αποφάσεις μόνο και μόνο για λογαριασμό. Να το δοκιμάσει και το ότι μένεις μόνος στο σπίτι δεν σημαίνει ότι είναι το τέλος του κόσμου. Έτσι. Σίγουρα όμως μετά δεν είναι εύκολο να φύγεις γιατί θα ξαναπάς πάλι στους γονείς σου και θα βρίσκεις κάτι απέτυχα, ας πούμε. Ναι, έτσι. Αλλά θα πρέπει αρχικά να ξέρεις αν το budget σου υποστηρίζει το εγχείρημα που θέλεις να κάνεις. Εξαρτάται πόσα θέλεις να σου μένουν. Δηλαδή, τι ανταλλάσσεις από θέμα θυσίας. Okay. Και πες ότι το κάνει. Πιστεύω ότι θα το βοηθήσει στο κομμάτι γυναίκα. Αν μιλάει με γυναίκες και φλερτάρει, ναι. Πες ότι μιλάει. Ναι, το θέμα είναι να μην έχεις ένα σπίτι στο οποίο θα κάθεσαι μέσα και θα βλέπεις όλη μέρα σειρές. Και μόνος μου. Έτσι. Ή για να μην φλερτάρεις θα κάθεσαι να σφουγγαρίζεις. Ναι. Εντάξει, προφανώς δεν θέλουμε να γίνει κάτι τέτοιο. Μπορεί να θέλει να το απολαύσει ο άλλος. Να τα απολαύσει, ρε φίλε. Απλά ας τα απολαύσει και με παρέα κάποιες στιγμές. Σίγουρα. Ναι. Και αυτό θα είναι το πιο θετικό κομμάτι. Ότι φλερτάροντας θα έχει ένα δικό του χώρο να πάει και να είναι σε ένα πιο ήρεμο μέρος, να μπορούν να μιλήσουν πιο ήσυχα. Πόσες φορές, παιδιά. Όχι μόνο να μιλήσουν. Που είχα ραντεβού, καθάριζα PlayStation. Ήταν πόσες φορές που είχα ραντεβού, ας πούμε, και καθάριζα τελευταία στιγμή και πάντα κοίταζα μήπως μυρίζω χλωρίνη, ρε παιδί μου. Για πριν τη φέρω την άλλη, εντάξει. Αλλά το σπίτι πεντακάθαρο πάντα, ας πούμε. Εντάξει, το σπίτι πρέπει να είναι τακτοποιημένο και καθαρό πάντα, γιατί βοηθάει και τον εγκέφαλο να χαλαρώσει. Η τάξη και η καθαριότητα είναι must. Έτσι. Πάντα. Ανεξάρτητα αν φέρεις κόσμο στο σπίτι σου, ανεξάρτητα αν είσαι μόνος. Και εδώ είναι ένα tip, ας πούμε, που μπορώ να δώσω επειδή μένω αρκετό καιρό μόνος. Επειδή είμαστε λίγο πολύ όλα αγοράκια και προσωπικά έχω συνειδητοποιήσει ότι την καθαριότητα μπορεί να την κάνει καλύτερα ένας άνθρωπος ο οποίος είναι επαγγελματίας, εντάξει, δεν είναι απαραίτητα με ένα άντρας ή γυναίκα. Καλό θα ήταν μέσα στο πρόγραμμα των εξόδων του σπιτιού να υπάρξει και μία-δύο επισκέψεις από κάποια καθαρίστρια, κάποιο συνεργείο καθαρισμού, ώστε να είναι και να διατηρείται το σπίτι σε καλύτερη κατάσταση. Ειδικά αν δεν προλαβαίνεις εσύ να το κάνεις. Ναι, και κερδίζει και χρόνο και βέβαια έτσι, και το κάνει και καλύτερα. Και μεταξύ πλέον υπάρχουν και πάρα πολύ φθηνές τέτοιες υπηρεσίες, που δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Ειδικά άμα έχεις ένα εισόδημα το οποίο σε καλύπτει σε κάποια πράγματα. Πάμε όμως στην άλλη μεριά τώρα. Εγώ δεν έχω το εισόδημα. Εγώ, ο τηλεθεατής τέλος πάντων, ο θεατής ή ο ακροατής αυτή τη στιγμή, δεν έχει το εισόδημα αυτή τη στιγμή ή τέλος πάντων έχει κάποιους στόχους, δεν είναι προτεραιότητά του να αλλάξει σπίτι. Τέλος πάντων. Η ερωτική του ζωή θα είναι σε καλό επίπεδο που θα μπορεί να είναι ή την αφήνει λίγο στην άκρη μέχρι να αποκτήσει σπίτι. Γιατί όπως ξέρετε, πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν αυτή την ασφάλεια, ειδικά φοιτητές. Το συνήγορο διαβόλου κάνεις. Ναι, πάντα έτσι εννοείται, για να βγει ζουμί. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι λένε: εντάξει, να προσεγγίσω γυναίκες, να γνωρίσω κόσμο και όλα αυτά. Αλλά δεν έχω που να την πάω. Ναι. Άρα θα πρέπει να αναπροσαρμόσει τις προτεραιότητες του. Πρέπει να είναι προτεραιότητά το να μείνει μόνος του. Okay. Με οτιδήποτε και να ασχολείται. Οποιαδήποτε και αν είναι η δουλειά του ή οποιοδήποτε και αν είναι το ενδιαφέρον του. Κατά τη γνώμη μου είναι έως και αρρωστημένο το να μένεις, δηλαδή σε μεγάλη ηλικία με τους γονείς σου. Μόνο και μόνο για τις ανέσεις σου. Συμφωνώ. Σε αυτό το όσο κομμάτι. και να πιέζεσαι. Αν είναι λίγο πιο μικρός. Δεν θα βρεις τρόπο. Αν δεν φύγεις ποτέ, δεν θα βρεις τρόπο. Συμφωνώ. Ειδικά αν έχεις ξεφύγει από την ηλικία, καλύτερα να κάνεις οτιδήποτε για να μείνεις μόνος σου. Και πάντα όσο μεγαλώνεις και μένεις με τους δικούς σου, το να φύγεις από το σπίτι, τόσο περισσότερο θα επηρεάζει και αυτούς. Και μπορεί να σε παροτρύνουν να κάνεις τι, να μείνεις μαζί τους, να μην φύγεις, να μην βρεις το δικό σου χώρο. Πάντα θα τους στεναχωρεί.
Και μπορεί, όπως είπες και εσύ, να έρθεις και σε αντιπαράθεση με αυτούς και να τσακωθείς μαζί τους. Ένα χρονικό διάστημα, ίσως να είναι και ένας υγιής τσακωμός. Αλλά στο τέλος, όταν θα αρχίσεις να κάνεις τη δική σου ζωή με το δικό σου σπίτι και θα είσαι και εσύ τελικά χαρούμενος, οι δικοί σου άνθρωποι θα είναι πολύ ευχαριστημένοι με το αποτέλεσμα. Αν είσαι όμως σε πιο μικρή ηλικία και απλά δεν έχεις το εισόδημα ακόμα γιατί η καριέρα σου δεν είναι σε αυτό το επίπεδο. Αλλά παρόλα αυτά θες να είσαι μόνος σου, δεν μπορείς, ή θες να έχεις γυναίκες, μπορείς, ερώτηση. Εγώ λέω ότι μπορείς. Οι πιο πολλοί άνθρωποι πλέον, ας πούμε, και από τα 20 τους και μετά, 18 τους και μετά, έχουν έστω και ένα φτηνό αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο μπορεί να γίνει ένας προσωπικός χώρος για κάποιες πιο. Γκαρσονιέρα, ναι, εντάξει. Ακριβώς. Εντάξει, το έχουν κάνει όλοι, ας πούμε, και εμείς το έχουμε κάνει. Δηλαδή, δεν έγινε κάτι. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των φοιτητών, δηλαδή, που τα παιδιά είναι δικαιολογημένο να μένουν με τους γονείς. Ακριβώς τους. Δεν έχουν κάποιο έσοδο, δεν έχουν ερωτική ζωή. Αυτό. Ελπίζω να έχουν. Αλλά αν δεν. Είναι πολλοί άνθρωποι που το θεωρούν έχουν ανασφάλεια αυτό, Χρήστο. Βεβαίως. Γιατί σου λέει δεν έχω κάποιο πάτημα. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν. Έτσι. Στο πάρκο στην ανάγκη. Μετράει και η ηλικία, έτσι. Βέβαια. Μετράει και η ηλικία γιατί θα επηρεαστεί και η γυναίκα. Άλλο δηλαδή μια γυναίκα να είναι 20 χρονών και να είσαι και εσύ 20 χρονών και να ξέρει ότι μένεις με τους γονείς σου. Άλλο μια γυναίκα να είναι 25-30 χρονών και να είσαι και εσύ 30 χρονών και να μην μένεις μόνος σου. Ναι. Εκεί πέρα τα πράγματα αλλάζουν γιατί είναι εντελώς διαφορετικοί κόσμοι σε αυτή τη φάση. Μια γυναίκα η οποία είναι πιο μικρή σε ηλικία, καταλαβαίνει ρε παιδί μου, αλλά μια γυναίκα η οποία είναι πιο μεγάλη και μπορεί και εκείνη να μένει μόνη της, μπορεί να της φανεί και λίγο περίεργο. Θα μου πεις, θα πάω να μείνω μόνος μου για να μην φαίνεται περίεργο στη γυναίκα. Όχι. Θα πας να μείνεις μόνος σου γιατί πρώτα απ' όλα το σημαντικότερο είναι ότι έχεις χρόνο εσύ ο ίδιος με τον εαυτό σου. Δηλαδή θέλεις να έχεις κάποιες στιγμές στις οποίες ηρεμείς, θέλεις να έχεις κάποιες στιγμές, ρε φίλε, που θέλεις να πάρεις μια τουαλέτα και δεν θα πέσεις στην πλάτη του άλλου. Είναι απλά πράγματα βασικά. Συμφωνούμε απόλυτα. Οπότε, κύριοι, ξεκινήστε να βλέπετε σπίτια, να πηγαίνετε κάπου να είστε και λίγο μόνοι σας, εντάξει, να περάσετε λίγο χρόνο με τον εαυτό σου, όπως είπε ο Χρήστος, με τις σκέψεις σας, αυτήν την ηρεμία, την γαλήνη που σου δίνει το σπίτι σου, το προσωπικό σου σπίτι, ακόμα και αν δεν έχει τίποτα μέσα και είναι τελείως άδειο, δεν νομίζω ότι μπορεί να την αντικαταστήσει τίποτα, ούτε και η καλύτερη μουσική και οι πιο έτσι ωραίες στιγμές. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα τώρα, αφού νομίζω το καλύψαμε αρκετά. Όποιος έχει βέβαια κάτι να πει, ας το σχολιάσει και θα το συζητήσουμε σε κάποιο επόμενο επεισόδιο. Εντάξει, είναι μεγάλο θέμα τώρα, δεν λύνεται σε ένα επεισόδιο, σε ένα podcast. Τι είχαμε πει σήμερα να πούμε δεύτερο, δεν θυμάμαι. Q&A. Μου φαίνεται Q&A. Έχουμε πάρα πολύ ωραίες ερωτήσεις σήμερα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το... Καλά, λέει κάποιος Χριστάρα δάσκαλε. Εντάξει, δεν θα το πω αυτό. Δεν είναι ερώτηση. Σε ένα βίντεο. Ναι, ακριβώς, δεν έκανε ερώτηση. Αλλιώς θα το έλεγα. Να είναι καλά. Πάμε στον Παύλο Νικία, αν το λέω σωστά. Έχει γράψει ένα τεράστιο μήνυμα. Σας ευχαριστούμε πολύ, φίλε, που μπήκε στη διαδικασία. Το οποίο, χωρίς να θέλω να σας προδιαθέσω, είναι λίγο αρνητικό. Με ποια έννοια? Χωρίς χρήμα δεν πας πουθενά. Στο βίντεο σου, Χρήστο, 5 πράγματα που κοιτάζει μια γυναίκα πάνω σου. Και λέει εδώ, μεταξύ άλλων, ο φίλος μας, θέλεις D-Squared, θες Burberry, Prada, ρούχα που κοστίζουν αρκετά, ρολόι Omega τουλάχιστον, για να σέβεσαι τον εαυτό σου, ταξιδάκια κτλ. Μόλις μυριστεί, λέει γυναίκα μπαγιόκο, θα σε γδάρει σιγά σιγά χωρίς αναισθητικό. Αυτά λέει ο φίλος μου ο Παύλος. Καλά, να πω ότι διαφωνώ αρχικά. Ναι. Από όσες γυναίκες έχω γνωρίσει, καμία ποτέ δεν μου έχει ζητήσει ούτε ε9, ούτε με έχει ρωτήσει τι χρήματα έχω στην τράπεζα. Εντάξει. Προφανώς φαίνεται μια άνεση αν υπάρχει ή δεν φαίνεται, ok. Πιστεύω ότι η γυναίκα αυτό που εκτιμά είναι γενεοδορία. Αλλά η γενεοδορία δεν φαίνεται μόνο στο πώς κινείσαι με τα χρήματά σου, αλλά και στο πώς φέρεσαι στον κόσμο, συμπεριφορά κτλ. Έχουν υπάρξει περιπτώσεις ανθρώπων μας, αλλά και προσωπικά, που δεν υπήρξε ούτε καν κέρασμα. Έτσι, δεν χρειάζεται καν να μπει σε αυτή τη διαδικασία, εφόσον υπάρχει κάτι άλλο που λέγεται έλξη, πάθος, συνεννόηση, οικειότητα. Δεν ξέρω τι λέτε, ρε παιδιά. Θέλουν οι γυναίκες χρήματα, γιατί αυτή είναι η ερώτηση ουσιαστικά. Χρειάζονται χρήματα για να τις έχεις. Τώρα είναι μεγάλη κουβέντα. Είναι μεγάλη κουβέντα. Περιλαμβάνει πολλές παγίδες τώρα. Σίγουρα όμως θα υπάρξουν κάποιες, εννοείται, που το βλέπουν λίγο πιο
και αν θέλεις βιοποριστικά. Υπάρχουν γυναίκες, σίγουρα δεν μπορείς τώρα να βάλεις τόσο μεγάλη ταμπέλα, αλλά σίγουρα θα υπάρχουν γυναίκες οι οποίες μπορεί να το έχουν και σαν νούμερο 1. Οκ, αυτό θα κάνουμε τώρα. Γιατί μήπως όμως δεν υπάρχουν τέτοιοι άντρες? Και άντρες υπάρχουν τέτοιοι. Είναι απλά τα πράγματα. Τώρα, εγώ δεν έχω φορέσει ποτέ μάρκα στη ζωή μου. Ούτε Παπούτσια φοράς μάρκες, δεν ψεύτικα. ταξίδια, μάρκες. Ναι. Πόσο να κάνει ένα παπούτσι που κάνει μάρκα? Disco παπούτσια. Disco Air παπούτσια πήγα να δω σε μια βιτρίνα και κάνουν ή 400 ή 700, δεν θυμάμαι. Okay. Και έφυγα τρέχοντας, πανικόβλητος. Εντάξει, υπάρχουν, ναι, και πιο φτηνά, ας πούμε. Εντάξει, το να πάρεις ένα παπούτσι που σου αρέσει, το οποίο για εμένα ένα ακριβό παπούτσι κάνει περίπου 100 ευρώ, ας πούμε. Είναι ένα καλό range, ναι. Μια καλή, ναι. Τώρα αρχίζει να δίνει 200 και 300 ευρώ για παπούτσια, πηγαίνουμε για πάρα πολλά χρήματα. Πάμε σε αυτό που λέει ο φίλος. Αν μας απορρίψει τώρα η γυναίκα, επειδή δεν φοράμε ακριβό παπούτσι, να είναι καλά. Δεν πειράζει, δεν υπάρχει θέμα. Αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει ένα σύνολο χαρακτηριστικών. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει. Το χρήμα σίγουρα αντιπροσωπεύει κάποιο κομμάτι επιτυχίας. Σίγουρα έχει να κάνει με το τι προβάλλεις και το πώς συμπεριφέρεσαι. Συμφωνούμε. Σου λέω, προσωπικά δεν έχω εμπειρία από αυτό. Δηλαδή, δεν είχα εμπειρία από γυναίκες οι οποίες με απέρριψαν λόγω οικονομικού. Τι να σου πω τώρα, δεν έχω προσωπική πείρα. Από εκεί και πέρα, απλά πράγματα. Ο κάθε άνθρωπος είναι ελεύθερος να έχει τις δικές του πεποιθήσεις. Εντάξει, δεν σημαίνει ότι αυτό που λέμε εμείς και η προσωπική μας εμπειρία είναι απριόρι, δηλαδή είναι νόμος της φύσης. Όχι, ο κάθε άνθρωπος έχει την προσωπική του πείρα. Όποιος θεωρεί ότι αυτός είναι ένας ανασταλτικός παράγοντας για να εξελιχθεί στις γυναίκες, σας βγάλει λεφτά. Πιστεύω ότι θα είναι διπλό το καλό. Δηλαδή και η ζωή του θα είναι καλά. Εντάξει, okay. Έτσι και θα έχει και γυναίκες, άμα πιστεύει. Μέχρι τότε, μέχρι να τα βγάλει, λοιπόν, εγώ λέω ας προσεγγίζει καμία γυναίκα, γιατί δεν είναι όλες έτσι. Λοιπόν, σε επόμενη ερώτηση πάμε. James Della. Και είναι ερώτηση κυρίως προς το θέμα, γιατί απαντάει σε ένα δικό του βίντεο. 3 ρούχα και αξεσουάρ που θα κολλήσει το χειμώνα. Λέει ο φίλος εδώ, μποτάκια και μπουφάν ακόμη και σε έξοδο, και αν ναι, σε κάποιο μπάρ ή ακόμα και σε κλαμπ. Λέει ο James Della. Να φοράς δηλαδή μποτάκια και μπουφάν ακόμη και όταν βγαίνεις κάπου πιο επίσημα, αυτό μάλλον θέλει να πει. Ναι, δεν είναι τόσο επίσημο. Έχουμε γυρίσει ένα βίντεο το οποίο έχει προβληθεί, φίλε, για το πώς μπορείς να ντυθείς όταν βγαίνεις στο μπαρ. Εννοείται πως όταν φορέσεις μποτάκια θα είναι χειμώνας. Άρα μπορείς να τα φορέσεις και στο μπαρ και στο κλαμπ. Όταν θα βάλεις κάτι πάρα πολύ επίσημο, ένα κουστούμι για παράδειγμα, τότε δεν ταιριάζει κατά τη γνώμη μου το μποτάκι. Ωραία. Και άλλη ερώτηση για στυλ. Τι γνώμη έχεις για τα μποτάκια, τα στρατιωτικά, τα μπέζ? Και αν πάνε ασχέτως από το παπούτσι, το τζάκετ και το δερμάτινο? Βασίλης Γιαννόπουλος. Τι γνώμη έχεις τα μποτάκια, τα στρατιωτικά, τα μπέζ? Και αν πάει, λέει, ασχέτως από το παπούτσι, το τζάκετ, το δερμάτινο? Δεν καταλάβω την ερώτηση εγώ τώρα εδώ. Αν πάει με τι ακριβώς? Στο ίδιο βίντεο είναι βέβαια. Ναι. Τέλος πάντων, τι γνώμη έχουμε για τα στρατιωτικά τα μπέζ, τα μποτάκια? Μας αρέσουν? Μας αρέσουν, αλλά λίγο πιο. Είναι είναι πιο πολύ περιορισμένα. Ναι. Σε περιορίζουν λίγο περισσότερο, δεν σου δίνουν τις επιλογές που μπορεί να σου δώσει ένα κλασικό σχέδιο για μποτάκι. Ναι. Είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, μου αρέσει. Όμως δεν μπορείς για παράδειγμα αυτό να το φορέσεις στο κλαμπ. Εντάξει, ή στο μπαρ. Γιατί όχι, γενικά εγκρίνουμε πάνω. Ναι. Μιλιτέρ, γενικά είμαστε υπέρ. Και η τελευταία ερώτηση για σήμερα. Έχεις πέρασει. Έχεις να μου προτείνεις κάποια μάρκα, λες, θεωρητικό τζάκετ? Military jacket, λοιπόν, λέει πάλι. Ήταν ακριβώς αυτό που έλεγες στο βίντεο. Ναι, η αγαπημένη μάρκα πολλών και μία από τις πιο top είναι η Alpha Industries. Σε τι τιμές παίζουν αυτά? Οι τιμές που θα βρεις στα μπουφάν είναι από 80 μέχρι 160. Καλές τιμές, δεν είναι. Για μπουφάν. Για ένα καλό μπουφάν. Είναι πολύ καλό brand name. Εντάξει, και για να απαντήσουμε και στην πρώτη ερώτηση που έκανε, δεν χρειάζεται να έχεις ακριβά ρούχα για να έχεις ωραίο στυλ. Άρα, εάν δεν έχεις αυτού του είδους το budget, μπορείς να πας να δεις, για παράδειγμα αυτή τη συγκεκριμένη εταιρεία, να δεις τι σου αρέσει περισσότερο και να βρεις κάτι αντίστοιχο με το οικονομικό σου budget. Εντάξει, εδώ να πούμε ότι δεν έχουμε καμία συνεργασία με την Alpha Industries, έτσι, απλά λέμε την άποψή μας. Εννοείται ότι άμα πάτε στα μαγαζιά θα δείτε και άλλα πράγματα και ίσως και καλύτερα. Απλά από τη στιγμή που ρωτάτε το Θέμη, ο Θέμης σας προτείνει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να κλείσουμε σιγά-σιγά. Άλλη μια ωραία παρέα σήμερα. Εντάξει, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσταν εδώ. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά, και εσάς που ήσταν εδώ. Ανανεώνουμε το ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο.
Στείλτε μας ερωτήσεις, στείλτε μας τα σχόλιά σας. Τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε, τι θα θέλετε να αλλάξουμε, τι θέλετε να φτιάξουμε καλύτερο ή τι γουστάρατε και να το κρατήσουμε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια χαρά. Να είστε καλά.